Anna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Γεια σου και πάλι, Νάντια. Χαίρομαι που έχουμε έτσι έναν ευχάριστο λόγο να ξανακάνουμε τη συζήτησή μας στην ωραία. Γνωριστήκαμε πέρυσι λοιπόν με την ευκαιρία του πρώτου διεθνούς κινηματογραφικού φεστιβάλ, το οποίο διεξήχθη για πρώτη φορά στην πόλη του Αγρινίου. Δεν είναι υπερβολή βέβαια αν θα πω ότι όλα αυτά ξεκίνησαν από μια ιδέα την οποία κατάφερες μέσα από πάρα πολλές δυσκολίες να υλοποιήσεις για την πόλη μας. Και όταν λέω δυσκολίες, όχι μόνο, δεν εννοώ μόνο όλα αυτά τα κινηματογραφικά που πιθανόν να σε δυσκόλεψαν, καθώς είμαστε λίγο έτσι ανέτοιμοι να το πω, δεν είμαστε προετοιμασμένοι έτσι για κάτι τέτοιο, αλλά και μέσω πανδημίας. Εντάξει, δεν μου αρέσει πολύ να μιλάμε για τις δυσκολίες. Μ' αρέσει πιο πολύ να εστιάζω στα θετικά. Έχουμε μια εκπληκτική ομάδα που έχουμε διαμορφώσει εδώ στο Αγρίνιο με παιδιά που ενδιαφέρονται για το κινηματογράφο. Αυτή ήταν η αφορμή κυρίως για να γίνει και ένα φεστιβάλ, να δούνε την εικόνα έτσι λίγο του εξωτερικού, κάποιοι άνθρωποι που θα έρθουν απ' έξω, κάποιοι επαγγελματίες από την Ελλάδα που θα έρθουν να παρουσιάσουν τις δουλειές τους, δηλαδή να συνδυαστεί λίγο αυτή η αγάπη και αυτός ο εραστεχνισμός με κάτι λίγο πιο επαγγελματικό που θα είναι και κάτι καινούργιο για την πόλη. Νομίζω ότι δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Γιώργο, θέλω να τα δούμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Πώς ξεκίνησαν όλα. Δεν είσαι από εδώ, όμως εντάξει, η καρδιά σου και η ψυχή σου βρίσκεται εδώ, τα τελευταία 2 χρόνια τουλάχιστον. Ξεκίνησες μια προσπάθεια από τη δημιουργία ενός κινηματογραφικού εργαστηρίου στο Αγρίνιο. Και θεωρώ ότι εκεί ήταν που μπήκε έτσι η μικρή φλόγα, η οποία έγινε πυρκαγιά στην συνέχεια. Θέλω να μας πας λίγο πίσω. Πώς ξεκίνησαν όλα, πώς ξεκίνησε η ιδέα? Εντάξει, δεν θα ήθελα να μιλήσουμε πολύ σήμερα για μένα συγκεκριμένα. Άλλωστε, δεν είμαι ο μόνος που οργανώνει αυτό το πράγμα. Με βοηθάνε πάρα πολύ και τα παιδιά από το εργαστήριο που ανέφερες. Κάνουν φοβερή προσπάθεια να προωθήσουν το. Θέλω να πάμε στο εργαστήριο, πώς ξεκίνησε. Μόνο ναι, δύο λόγια. Βεβαίως. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά που είναι πιστά εδώ και πάρα πολύ καιρό στο πλευρό μου και. Αυτό ήθελα να πω πριν, ότι σε αυτή την προσπάθεια βοηθάνε πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Αν δεν ήταν αυτά τα παιδιά, δεν νομίζω ότι θα κοινοποιούταν τόσο πολύ η ενέργεια αυτή. Είναι αρκετοί, δεν θα τους απαριθμίσω τώρα. Θα έχουμε το χρόνο μας και τις μέρες του φεστιβάλ να κάνουμε μια μικρή αναφορά σε αυτή τη διετή διαδρομή που ανέφερες. Εμείς ξεκινήσαμε έχοντας στο μυαλό μας ότι σε κάποια άτομα αρέσει η τέχνη του σινεμά, κάναμε και 2 ταινίες όπως ξέρεις. Είναι και μία ακόμη που είναι έτοιμη, ο κόσμος δεν το ξέρει, είναι μια ταινία έκπληξη, θα βγει μετά το φεστιβάλ. Θα μιλήσουμε και για αυτήν εν καιρό. Και ετοιμάζουμε και άλλα πράγματα γιατί υπάρχει όρεξη, τα παιδιά το θέλουν, υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι εκτός εργαστηρίου που. Μάλιστα. Δηλαδή όλα ξεκίνησαν από μία κινηματογραφική ομάδα, την οποία συνέστησες εδώ στο Αγρίνο και έχετε κάνει ήδη 2 ταινίες. Θύμισε μας και τις ταινίες. Οι ταινίες ήταν «Το βρες τα φτερά σου» και «Ο πυλός και η κοπέλα». Και κάναμε 2 χρονιές απανωτά. Η μία έγινε το 20, η άλλη το 21. Τώρα κάναμε άλλη μία το 22 και ετοιμάζεται και επόμενη όσον ούπο. Μάλιστα. Υπάρχουν σχέδια δηλαδή. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να υπάρχει μία συνέχεια. Δηλαδή δεν είναι πυροτέχνημα αυτό το οποίο κάναμε και το αποδείξαν τα παιδιά με τη θέλησή τους, όπως και τώρα που είπαμε το φεστιβάλ, το τρέχουν πάρα πολύ. Κάναν και οι ίδιοι ο καθένας ένα προσωπικό μονόλογο που έδειξαν την εξέλιξή τους σε σχέση με τα περσινά. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη εξέλιξη και νομίζω ότι θα συνεχίσει να υπάρχει γιατί υπάρχει διάθεση. Γίνεται δουλειά. Εμείς ξεκινήσαμε αυτή τη δουλειά από το Σεπτέμβρη, από αυτό το Σεπτέμβρη μέχρι σήμερα. Στείναμε, έγινε αυτή η προσπάθεια να αναστηθούν οι μονόλογοι για να ξεκινήσει πάλι η ιδέα του φεστιβάλ. Μάλιστα. Το «Βρες τα φτερά σου» και το «Κορίτσι με το πυλό». Ο πυλός και η κοπέλα. Ο πυλός και η κοπέλα, ναι. Λοιπόν, πήγαν πολύ καλά. Μάλιστα, είναι να πω στους ακροατές μας ταινίες μικρού μήκους, οι οποίες έχουν γυριστεί αποκλειστικά στην περιοχή εδώ, του Αγρινίου. Μάλιστα, είχαμε την ατυχία να αναφέρω, μην το ξεχάσω, ότι παίζει ο πυλός και η κοπέλα στην Αλεξανδρούπολη σε ένα άλλο επίσης νεοσύστατο φεστιβάλ που κάνει μια φίλη απόφοιτη του τμήματος. Βέβαια, εκεί
το οργανώνουν πολύ πιο γκράντε με μεγάλη υποστήριξη του Δήμου Αλεξανδρούπολης και παίζει στις 23 ταινία μας. Δυστυχώς δεν θα μπορέσω μάλλον να παρευρεθώ γιατί έχουμε πυρετώδεις ετοιμασίες. Στις 23 ξεκινάμε εδώ. Έτσι, ξεκινάμε εδώ, αλλά όχι, ευχαριστώ πολύ την Ελένη και κάνουν πολύ καλή προσπάθεια και εκεί. Δηλαδή θέλω να πω υπάρχουν πολλά φεστιβάλ. Μάλιστα. Που τρέχουν έτσι παιδιά με αγάπη και αξίζουν τη στήριξη πραγματικά. Μάλιστα. Δεν θες να μιλήσουμε για δυσκολίες, όμως θέλω να κάνουμε μία έτσι μικρή αναδρομή στο περσινό, το πρώτο κινηματογραφικό φεστιβάλ, το οποίο δεν το είδαμε διαζώσεις τελικά, έτσι, λίγο η πανδημία μας χάλασε τα σχέδια. Θέλω να θυμηθείς λίγο, να μου πεις τις εντυπώσεις σου, πώς πήγε όλο αυτό, το παρακολούθησα βέβαια και εγώ από κοντά, ο κόσμος το παρακολούθησε διαδικτυακά κυρίως. Ναι, ξεκίνησαμε σαν πείραμα διαδικτυακό. Είδαμε ότι είχε συμμετοχή. Είχαμε πάνω από 5.000 προβολές τις τρεις μέρες. Και κάναμε μετά, όταν μπορέσαμε, και μία-δύο παρουσιάσεις έτσι, κάποιων βραβευμένων ταινιών μονολόγων. Και είδαμε και πάλι ότι υπήρχε ενδιαφέρον από τον κόσμο. Ωστόσο, το φετινό τώρα δεύτερο πείραμα σε κάτι πιο μεγάλο από κοντά, προφανώς είναι κάτι πολύ διαφορετικό και μιλάμε και για ένα τριήμερο, οπότε εκεί είναι πράγματι ένα πείραμα. Δεν ξέρω πόσο είναι συνηθισμένος ο κόσμος να πηγαίνει συνεχόμενα σε κάτι τέτοιο και να βλέπει κάποιες ταινίες απανωτά, αλλά νομίζω ότι το μεγαλύτερο ενδιαφέρον είναι ότι αρκετοί από τους δημιουργούς θα είναι παρόν και θα έχουν τη δυνατότητα μετά την προβολή άμεσα να κάνουν τις ερωτήσεις που θέλουν. Να συζητήσουν με τον κόσμο. Βασικό κομμάτι που ήθελα να υπάρχει στο φεστιβάλ είναι η άμεση επαφή και με τους δημιουργούς, με όποιον άνθρωπο ενδιαφέρεται, αλλά και από τον κόσμο που μπορεί μες στο μυαλό του ερασιτεχνικά να σκέφτεται να δοκιμάσει κάτι για την επόμενη χρονιά, να μην είναι αποθαρρυντικό αυτό, αλλά να δει ποιο είναι το επίπεδο ώστε να μπορέσει να καταλάβει. Μάλιστα. Γιώργο, τι έπραξες από τον κόσμο, κυρίως τον κόσμο του Αγρινίου, ρωτώ, μετά το πρώτο φεστιβάλ. Εγώ έπραξα όρεξη, δηλαδή είδα ότι υπάρχει μεγάλη όρεξη, υπάρχει διάθεση, πάντα με εντυπωσιάζει ο κόσμος εδώ. Ο κόσμος του Αγρινίου πώς το δέχτηκε? Πολύ εγκάρδια. Πολύ εγκάρδια και νομίζω ότι είχε ανάγκη κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι είχε ανάγκη. Αυτό που δεν μπορούμε να ξέρουμε ποτέ, γιατί όπως είπα όλα αυτά είναι πειράματα, δεν μπορούμε να ξέρουμε σε τι έκταση όλο αυτό μπορεί να ξεδιπλωθεί. Σχέδια υπάρχουν, όραμα υπάρχει. Όπως πάντα είναι όλα αυτά σε συνάρτηση με τις αντιδράσεις και τα αντανακλαστικά του κόσμου. Δηλαδή θεωρώ ότι εμείς είμαστε έτοιμοι για την αμέσως επόμενη χρονιά και για κάτι ακόμα πιο μεγάλο από αυτό. Ετοιμαζόμαστε από φέτος για την αμέσως επόμενη χρονιά. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει αυτό όραμα, δηλαδή, θα γίνει σε συνάρτηση με το πόσο θα ανταποκριθεί ο κόσμος σε αυτό που κάνουμε εμείς. Προφανώς, αν δεν υπάρξει αντίστοιχη ανταπόκριση, δεν θα υπάρξει και αντίστοιχη εξέλιξη. Μάλιστα. Αυτή τη λογική. Ποια λοιπόν είναι η ανταπόκριση που περιμένετε από τον κόσμο? Αυτή τη στιγμή μπορώ να πω ότι είναι ένας γρίφος. Δεν μπορώ να ξέρω. Έχω κάποια minimum expectations. Από πλευρά θεατών, δηλαδή, που θα έρθουν να παρακολουθήσουν. Ναι, προφανώς. Από θέμα συμμετοχής και θέμα υποστήριξης. Αλλά έχω κάποια minimum expectations που δεν θα ήθελα τώρα να τα αναλύσω. Παρ' όλα αυτά, επειδή πάντα κοιτάς περισσότερο. Όχι, θα ήθελα να μας πεις κάτι για αυτά τα minimum expectations. Δεν έχει σημασία. Εγώ είμαι πάντα άνθρωπος που κοιτάει πολύ μπροστά. Να μην βάλουμε νούμερα, δηλαδή. Ναι, δεν θέλω να αναφέρω. Πάντως, το 5.000 views πέρυσι το περίμενες? Όχι. Όχι. Όχι, δεν το περίμενα, αλήθεια. Οπότε και φέτος δεν ξέρω τι να περιμένω. Δεν μπορώ να σου πω ότι με ασφάλεια ξέρω τι να περιμένω. Μάλιστα. Αλλά έχουμε μεγάλες προσδοκίες και νομίζω ότι μπορεί να τις πετύχουμε ή να διαψευσούμε, δεν ξέρω. Να είμαστε θετικοί και αισιόδοξοι. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάντως, να το πω για να μην το ξεχάσω, όλους τους ανθρώπους, ξέρουν ποιοι είναι αυτοί, γιατί στο τέλος της μέρας κάνεις έναν απολογισμό. Μάλιστα. Και ξέρεις ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι ήταν εκεί. Ένας από αυτούς είσαι και εσύ βέβαια, Νάντια, γιατί έχεις αναφέρει πολλές φορές στην εκπομπή το φεστιβάλ και εκτιμάω πάρα πολύ όλη αυτή την θέληση και την προσπάθεια από αυτούς τους ανθρώπους, γιατί πραγματικά είναι συγκινητική. Εγώ πραγματικά το νιώθω σαν χρέος, Γιώργο, ειλικρινά, γιατί είναι μια πολιτιστική κίνηση η οποία σαφώς και αναβαθμίζει την περιοχή γενικότερα. Δεν ξέρω κατά πόσο θυμάμαι, μου έλεγες ότι
Το Αγρίνιο θα γίνει γνωστό σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχει αρχίσει το όνομα του Αγρινίου κινηματογραφικά να ακούγεται σε όλο τον κόσμο. Δεν ξέρω μέχρι πού μπορεί να φτάσει το Αγρίνιο σε αυτή την περίπτωση. Να πω και κάτι αλλά... που ίσως ο κόσμος, γιατί δεν τα ξέρουν, γιατί μπορεί να μην τα αναζητούν. Και εγώ μαθαίνω κάθε μέρα κάποιες καινούργιες αναρτήσεις. Να πω στον κόσμο ότι τα παιδιά που συμμετέχουν από το εξωτερικό γίνονται κάποιες αναρτήσεις αντίστοιχες σε sites του εξωτερικού, στο οποίο ήδη έχει αρχίσει και ακούγεται το Αγρίνιο. Δηλαδή, είναι το παιδί που μας έρχεται από την Αμερική, θα γίνουν αναρτήσεις στην Αμερική. Είναι κοπέλα που έρχεται από την Ελβετία, γίνονται αναρτήσεις στην Ελβετία. Μάλιστα. Μιλάς για το φετινό φεστιβάλ, ναι. Έτσι. Μάλιστα. Ναι, οπότε καταλαβαίνουμε ότι ήδη το όνομα παίζει. Μάλιστα. Το brand name της πόλης, έτσι. Δηλαδή, ήδη δημιουργείται ένα πολιτιστικό προϊόν το οποίο έχει μια αξία και ίσως αυτή η αξία, αν προχωρήσει, να αυξηθεί κιόλας. Βέβαια, για να δημιουργηθεί κάτι τέτοιο. Και αυτό σημαντικό να το αναφέρουμε. Εγώ δεν θα μπορούσα και δεν υπήρχε περίπτωση να οργανώσω φεστιβάλ χωρίς μία ελάχιστη υποστήριξη. Αυτή την υποστήριξη μου την έδωσε και συνεχίζει να μου τη δίνει ο Μιχάλης ο Καραχάλιος από την Αλουξάλ. Ένα εξαιρετικό παιδί, έχω να πω προσωπικά, όσο το ξέρω. Και είναι σημαντικό να αναφέρονται αυτοί οι άνθρωποι, γιατί χωρίς τη στήριξη των συγκεκριμένων ανθρώπων δεν θα ήταν δυνατό να γίνει αυτό το φεστιβάλ. Μάλιστα, που είναι ο αποκλειστικός χορηγός του φεστιβάλ για δεύτερη χρονιά. Στάθηκε έτσι κοντά μας από την αρχή της ταινίας ο Πυλός και η Κοπέλα, υποστήριξε και το πρώτο φεστιβάλ, τώρα στο δεύτερο πάμε λίγο πιο δυνατά και νομίζω ότι υπάρχουν η δυνατότητα να εξελιχθεί σε μια τύπου μόνιμη συνεργασία, εφόσον προχωρήσουμε και τώρα και έχουμε μια καλή επιτυχία. Μάλιστα. Θα μας πεις λοιπόν τι περιμένουμε να δούμε φέτος. Φέτος το πρόγραμμα έχει αρκετά πράγματα και σαφώς θα έχει τη δυνατότητα και ο κόσμος, βέβαια, που δεν θα έρθει να το παρακολουθήσει online σε ένα βαθμό. Θα ανεβάσουμε, δεν θα υπάρχει κάλυψη του γεγονότος από κάμερες. Ναι, το οποίο δεν θα είναι live, βέβαια, θα μονταριστεί και θα παιχτεί σε δεύτερη φάση. Μάλιστα. Με τις συνεντεύξεις των δημιουργών, με τις παρουσιάσεις που θα γίνουν. Παρουσιάστριά μας θα είναι η Αριάδνη Δάντε, συγγραφέας εδώ από το Αγρίνιο που ζει στην Αθήνα. Την ευχαριστούμε πολύ την Αριάδνη για την εθελοντική της συνεισφορά. Επίσης θα είναι και κάποια mini show που θα γίνουν πριν τις προβολές. Πολύ πολύ έτσι κάτι μικρό για να μας εισάγει στην προβολή, κυρίως. Προβολές θα είναι το πρόγραμμα, έτσι. Θα έχει κάποια μικρά χορευτικά σοου πριν τις προβολές. Αλλά κυρίως το κυρίως κομμάτι είναι οι προβολές. Είχαμε τη σκέψη να γίνει και κάποιο live, αλλά ακόμα μικρό δηλαδή, αλλά ακόμα δεν ήμασταν στη φάση να εντάξουμε τόσα πολλά πράγματα. Το πήγαμε λίγο πιο με επικέντρωση σε αυτό που είναι το φεστιβάλ. Οι μονόλογοι της Λίδας, κινηματογραφικοί μονόλογοι και μικρού μικρού ταινίες φέτος. Τα βραβεία που δίνουμε είναι 6, 3 της κριτικής επιτροπής που έχουν ήδη αποφασιστεί και 3 του κοινού, να το πω και αυτό, δηλαδή είναι το κοινό έχει ενεργή συμμετοχή όπως και πέρυσι στην επιλογή των βραβείων. Τα βραβεία είναι καλύτερος διεθνής μονόλογος, καλύτερος μονόλογος Αγρινίου και καλύτερη μικρού μήκους ταινία. Το κράτησα, να πω και αυτό, καλύτερος μονόλογος Αγρινίου και όχι ελληνικό, γιατί εκεί ακριβώς θέλω να ενθαρρύνω τους αγρινιώτες δημιουργούς, είτε είναι εδώ είτε είναι οπουδήποτε αλλού, είτε και από άλλη πόλη που μένουν όμως εδώ, να κάνουν πράγματα που να έχουν μια χρειά έτσι της πόλης. Και έχει ανταποκριθεί ο κόσμος και χαίρομαι γι' αυτό. Θα έχουμε και πάρα πολλούς σκηνοθέτες αγρινιώτες που θα έρθουν από την Αθήνα να παρουσιάσουν ταινίες τους. Μάλιστα. Και αυτό πολύ σημαντικό. Ένα λεπτό να τα ξεκαθαρίσουμε. Αρχικά υπάρχει και τμήμα, μέρος που δεν είναι διαγωνιστικό, έτσι δεν είναι? Δηλαδή υπάρχει το διαγωνιστικό μέρος, υπάρχει και το μέρος των προβολών, έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτό. Ναι, υπάρχουν κάποια τμήματα. Είναι Μάλιστα. τα εκτός διαγωνιστικού και τα διαγωνιστικού προγράμματος. Αυτά τα έχουμε χωρίσει και κάπως στο πρόγραμμα, μπορεί να το δει ο κόσμος για να καταλάβει. Τα εκτός διαγωνιστικού δεν σημαίνει κάτι άλλο, απλώς ότι οι ταινίες αυτές δεν συμμετέχουν στην ψηφοφορία. Μάλιστα. Οι οποίες έχουν δημιουργηθεί όχι μόνο από παιδιά εδώ της πόλης, αλλά γενικότερα και οι οποίες φιλοξενούνται στο φετινό φεστιβάλ. Ωραία. Ως πάμε τώρα στο διαγωνιστικό που μας είπες ότι θα υπάρχουν 6 βραβεία. Τα 3 τα καταλάβαμε. Πες μας λίγο για τα βραβεία του κοινού. Το κοινό έχει τη δυνατότητα να ψηφίσει μέσα από το site, αποκλειστικά, το Αγρίνιο Film Festival.
μπορεί να ψηφίσει βλέποντας τις ταινίες. Κάποιες θα είναι διαθέσιμες και online, κάποιες θα είναι αποκλειστικά τις μέρες των προβολών, γιατί κάθε φορά ο κάθε δημιουργός σου δίνει κάποιο συγκεκριμένο δικαίωμα για να παιχτεί η ταινία. Οπότε κάποιες θα είναι μέσα στο site, κάποιες θα είναι μόνο για αυτούς που θα έχουν έρθει, αλλά θα τις δουν τις ταινίες και αποφασίζουν, έχει μία ψήφο, δηλαδή είναι αποκλειστική ψήφο για τον κάθε άνθρωπο, ποια ταινία του άρεσε περισσότερο στην κάθε μία από αυτές τις τρεις κατηγορίες. Μάλιστα. Τη Κριτική Επιτροπή ποιοι την αποτελούν? Εκεί προσπάθησα να κάνω πάλι μία μίξη κυρίως από ηθοποιούς, γιατί οι μονόλογοι έχουν λίγο πιο πολύ το χαρακτηριστικό ότι ο ηθοποιός είναι και σκηνοθέτης του μονολόγου. Είναι η πολύ καλή ηθοποιή και φίλη Αγγελική Μαραθιά, Ιωάννα Σκλαβενίτη, η φίλη σκηνοθέτης και μοντέρ Θεοδόρα Μαλιαρού, ο δικός μας εδώ αγρινιώτης φωτογράφος ο Αντώνης ο Χαμαλέτσος, ήθελα να βάλω και ένα παιδί έτσι από την περιοχή που να έχει κινηματογραφική αντίληψη, και η Ντάιβα Μαλιναουσκαΐτε που είναι από τη Λιθουανία, ζει στο Εδιμβούργο και θα είναι και μαζί μας στο φεστιβάλ, θα μας παρουσιάσει και ένα μικρό σοου. Μάλιστα. Μας περιμένουν εκπλήξεις από ό,τι καταλαβαίνω. Κάτι είπες για χορευτικά, σοου κτλ. Και φαντάζομαι θα έχετε ετοιμάσει και άλλα πράγματα. Εντάξει, δεν θα είναι κάτι, θέλω να πω, σε επίπεδο τεράστιο χορευτικό. Θα είναι κάποιες μικρές παρουσιάσεις, πιο πολύ σε σχέση πάντα με τη Λίδα και τον Κύκνο. Έτσι. Το βασικό αντικείμενο του φεστιβάλ είναι η Λίδα και ο μύθος με τον Κύκνο. Οπότε πάνω σε αυτό θα είναι όλα στημένα. Ήθελα να σε ρωτήσω για τις συμμετοχές. Πριν πάμε όμως εκεί, επειδή ανέφερες τη Λίδα, θέλεις να μας πεις λίγο για το λόγο που πήρε αυτό το όνομα το φεστιβάλ από πέρυσι ήδη. Ως λάτρης της τέχνης. Η μονόλογη της Λίδας. Ναι, ως λάτρης που είμαι και εγώ της τέχνης, εντόπισα αμέσως ότι πάρα πολλοί πίνακες αυτής της φιγούρας που μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ, είναι η μητέρα της ωραίας Ελένης για όσους δεν το ξέρουν, με αυτή την απίστευτη ομορφιά, εντόπισα ότι γεννήθηκε εδώ στην περιοχή, οπότε λέω μα είναι τόσο πολύ φανταστική έργα τέχνης που δεν έχουν συνδεθεί με την περιοχή και εμείς δεν το γνωρίζουμε. Και αποφασίσαμε με την πολύ καλή φίλη και εικαστικό γλύπτρια την Εφέλεια Κάτι Κατσαρού να δημιουργήσουμε κάτι καινούριο με βάση αυτό, για να αποκτήσει και μια ταυτότητα όπως λέμε το φεστιβάλ. Οπότε φτιάχτηκε το λόγο που βλέπετε, φτιάχτηκε η φιγούρα αυτή της αφίσας και φτιάχτηκαν και κάποια αγαλματίδια που απεικονίζουν τη Λίδα μαζί με τον Κύκνο. Μάλιστα, από την κυρία Κατσαρού. Μάλιστα. Ναι, η Νεφέλη είναι εκπληκτική, θα είναι και αυτή μαζί μας στο φεστιβάλ. Μπορεί να πει κάποια πράγματα για την έμπνευσή της, πώς αυτό την ενέπνευσε αυτή η ιστορία. Την ξέρει πάρα πολλοί κόσμος αυτή την ιστορία. Μου έκανε εντύπωση ότι την ξέρει πάρα πολλοί κόσμος και όπως είπα, το παιδί που θα μας έρθει από Αμερική έφτιαξε μια ολόκληρη ταινία, τόσα χρόνια παλεύανε. Αυτό θέλω να το αναφέρουμε, αλλά μην μου λες ότι το ξέρει όλος ο κόσμος. Εμείς εδώ δεν το ξέρουμε και το ξέρει το παιδί που θα έρθει από την Αμερική καλύτερα δεν από εμάς. Δεν ήξερε βέβαια ότι η Λίδα ήταν από την αρχαία Ατολία, ήξερε το μύθο. Ναι, αυτό λέω. Όταν του είπα ότι είναι από εδώ. Πόσοι από εμάς, συγγνώμη, αν βγεις αυτή τη στιγμή και κάνεις μια δημοσκόπηση, ένα γκάλωπ στον κόσμο του Αγρινίου, νομίζω ότι γνωρίζουν ποια είναι η Λίδα και ότι κατάγεται από εδώ. Εντάξει, πολλά μπορεί να με το μύθο. Εδώ δεν ξέρανε στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, για ποιο λόγο λέγεται Θεσσαλονίκη πόλη τους. Υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή τα έχω εντοπίσει αυτά τα φαινόμενα. Αλλά μπορεί στην Αθήνα, όσο και αν σου φαίνεται εντυπωσιακό, να μην ξέρουν γιατί πόλη λέγεται Αθήνα. Υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή δεν είναι κάτι τρομερό. Κάνε γκάλωπ και στην Αθήνα. Πες γιατί λέγεται Αθήνα πόλη. Δεν ξέρουν. Μάλιστα. Δηλαδή είναι ένα ελληνικό φαινόμενο γιατί. Οπότε εδώ δεν ξέρουμε βασικά πράγματα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τώρα όλη τη Λίδα. Ειλικρινά δηλαδή το πιστεύω ότι δεν το ξέρουμε. Η Λίδα είναι και κάτι πιο εξεζητημένο. Δηλαδή, τώρα ναι, ανέφερα ακριβώς Αθήνα και Θεσσαλονίκη για να καταλάβει ο κόσμος ότι είναι ένα φαινόμενο αυτό. Μάλιστα. Δεν είναι ότι είναι αγρινιώτικο φαινόμενο. Οπότε το παιδί από την Αμερική το οποίο θα έρθει, θα παραβρεθεί εδώ ζωντανά να παρακολουθείς και τις προβολές, γνώριζε για τη Λίδα, το μύθο της Λίδας και έχει κάνει μια ταινία. Είναι εντυπωσιακό ότι αφιέρωσε τόσο χρόνο και προσπάθεια. Την έκανε εκτός φεστιβάλ, ενώ πριν. Έτσι. Ναι, αυτή η ταινία έχει μια μεγάλη διαδρομή. Τέλος πάντων, θα μας τα πει το παιδί. Αλλά μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση πως κάποιος από μια άλλη μεριά του πλανήτη, και σίγουρα θα υπάρχουν και άλλες τέτοιες περιπτώσεις, έκανε κάτι το οποίο συνδέεται με εμάς εδώ. Μπορεί κάποιος να μην το γνωρίζει, προφανώς δεν το γνωρίζει. Δηλαδή, κάναμε κι εμείς ψαχτήρι για να βρούμε κάποια τέτοια περίπτωση. Και με το που άκουσε ότι εδώ υπάρχουν κάποια σημεία ενδιαφέροντος που προφανώς τον ενδιαφέρουν για να κάνει αυτή την ταινία,
ήθελε αμέσως να έρθει να τα κινηματογραφήσει και προφανώς αυτό το υλικό θα προβληθεί και στην Αμερική, έτσι. Μάλιστα. Είναι ο Σάμουελ Τρέσλερ. Και η πρωταγωνίστρια, αν λέω σωστά το όνομα, δεν είμαι σίγουρος, Αντελίν Τερί, ναι. Η οποία, εντάξει, και αυτή θα είναι εδώ και νομίζω και ένα κρού ακόμα, ένα άτομο από το κρού της ταινίας. Μάλιστα. Οπότε έχουμε προβολή, μάλλον πρώτη προβολή, έτσι, της ταινίας. Και είναι σημαντικό για ένα φεστιβάλ, θα είναι η πρώτη πανευρωπαϊκή προβολή, δηλαδή δεν έχει ξαναπαιχτεί η ταινία αυτή στην Ευρώπη. Μάλιστα. Μόνο στην Αμερική. Μάλιστα. Θες να μας πεις και για τις υπόλοιπες συμμετοχές? Ενώ είναι πάρα πολλές οι συμμετοχές. Είναι κάποια ονόματα τα οποία μπορεί να μην είναι γνωστά στον κόσμο, αλλά έχουν κάνει σημαντικά πράγματα. Και εντάξει, προσπαθήσαμε να συνθέσουμε ένα πρόγραμμα πολυπίκυλο, κυρίαρχο βέβαια λίγο παραπάνω το ελληνικό στοιχείο. Αλλά να πω και κάτι ακόμα που είναι εντυπωσιακό. Έχουμε πολύ περισσότερες ταινίες γυναικών δημιουργών από ό,τι αντρών. Ναι, δηλαδή, όντως. Είναι στο 60% η διαφορά. Που είναι κάτι το οποίο δεν είναι συνηθισμένο. Πριν από κάποια χρόνια θα λέγαμε, μα καλά, είναι περισσότερες οι γυναίκες που κάνουν ταινίες από τους άντρες. Και όμως οι ταινίες που μας εντυπωσιάσαν ήταν περισσότερο από γυναίκες παρά από άντρες. Δηλαδή και η Κριτική Επιτροπή και εγώ προσωπικά είδα πάρα πολύ ενδιαφέροντες γυναικείες προσπάθειες. Ναι, δεν θες να... Κάτι συνεννοούμενο τον έχω λεπτή μου, γιατί δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει ότι έχει περάσει η ώρα, έχει περάσει από και μισή ώρα, είναι τόσο ευχαρίστη η συζήτηση που δεν καταλάβαμε με τη ροή της κουβέντας πώς μας πήρε τόσο. Οκ. Να αναφέρω τότε, μην ξεχάσω τέλος, ότι μέσω των διαφόρων δημοσιεύσεων μπορεί να δει ο κόσμος που διατίθονται τα εισιτήρια. Ναι, είναι πολύ βασικό να το πούμε αυτό. Αρχικά να πούμε ότι έχουμε κάνει και εμείς ανάρτηση στις ιστοσελίδες μας, agrinio.times.gr και antennapavlastar.gr, στη στήλη πολιτισμό και, και στα slider μας, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στο φεστιβάλ φέτος. Εκεί θα μπορεί ο κόσμος να δει άμεσα και με κάθε λεπτομέρεια πού μπορεί να προμηθευτεί τα εισιτήρια και το πρόγραμμα φυσικά των προβολών. Πες μας όμως λίγο και για τα εισιτήρια, να το ακούσουμε κιόλας. Να τονίσω, αν και δεν το συνηθίζω, ότι είναι πάρα πολύ σημαντική για εμάς η οποιαδήποτε υποστήριξη, είτε με κάποια δωρεά είτε με το εισιτήριο, γιατί δηλώνει ο κόσμος ότι το θέλει αυτό το πράγμα. Κυρίως μέσω Viva γίνεται η πώληση online. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και τα σημεία διάθεσης εισιτηρίων στην πόλη. Νομίζω αναφέρονται στα δελτία τύπου, εντάξει, δεν είναι τώρα σημαντικό να τα παριθμίσω όλα, μπορεί να τα αναζητήσει ο κόσμος. Ήδη και προσωπικά με μένα μπορεί να έρθει σε επαφή, υπάρχει και το event στο Facebook, αν το ψάξει κάποιος, κινηματογραφικό φεστιβάλ Αγκρινίου Μονόλογοι της Λίδας, υπάρχει στο Facebook. Γενικά νομίζω με μια απλή αναζήτηση μπορεί κάποιος να βρει τον τρόπο πώς θα μπορέσει να στηρίξει. Μιλάμε για προπόληση, Γιώργο, εκεί δεν θα μπορούμε να πάρουμε εισιτήρια εκείνη την και ώρα, την ημέρα, εννοείται, και την προπόληση. Ωστόσο νομίζω ότι και η προπόληση είναι ένα σημαντικό κομμάτι, παρόλο που δεν συνηθίζεται εδώ, γιατί δηλώνει μία δυναμική και για μας είναι σημαντικό, είτε έρθει κάποιος στο φεστιβάλ είτε δεν καταφέρει να έρθει, δηλώνει έτσι την επιθυμία του να υπάρχει το φεστιβάλ. Με ένα απλό εισιτήριο των 5 ευρώ κατελάχιστο, νομίζω ότι είναι μία ψήφος ότι θέλω να υπάρχει αυτό το φεστιβάλ με αυτά τα 5 ευρώ. Μάλιστα. 24 με 26 Ιουνίου λοιπόν στο Παπαστράτιο Γυμνάσιο Αγρινίου είναι ο τόπος διεξαγωγής. Θα είμαστε σε επικοινωνία, θα ενημερώνουμε το κοινό μας για οτιδήποτε νεότερο μέσα από τις ιστοσελίδες μας. Θα τα λέμε και μαζί, ενημερώνουμε τους ακροατές μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου και την παρουσία σου εδώ σήμερα. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες, είναι τόσο ενδιαφέροντο που λέμε έτσι. Καλή επιτυχία. Θεωρώ ότι θα πάμε πολύ καλά και περιμένουμε να το δούμε. Ευχαριστώ πολύ τον κόσμο, ευχαριστώ πολύ την εκπομπή εδώ και όλα τα παιδιά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια και θα τα πούμε σύντομα, να κάνουμε και έναν απολογισμό. Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο.